Μένουμε στο θέμα και καλησπερίζουμε την υποψήφια δήμαρχο Αθηναίων, την κυρία Ελένη Πορτάλιου. Είναι επικεφαλής του συνδυασμού Ανοιχτή Πόλη και υποστηρίζεται από το ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα σας, κυρία Πορτάλιου. Καλησπέρα σας, κύριε Στραβελάκη. Και θέλω να ξεκινήσουμε από αυτό. Καλησπέρα. Να είστε καλά. Θέλω να ξεκινήσουμε από τις δυσάρεστες εικόνες τώρα, όλα αυτά που συνέβησαν σήμερα στον Άγιο Παντελεήμονα, να ζητήσω το σχόλιο σας και να μεταφέρω και την απορία πολλών που έμαθαν και είδαν αυτά που συνέβησαν. Μα καλά, δεν φοβήθηκε η κυρία Πορτάλιου μετά τα χθεσινά περιστατικά με τον κύριο Αλαβάνο που του έριξαν γιαούρτια για τα όσα λέει για τους μετανάστες, να πάει η ίδια εκεί στον Άγιο Παντελεήμονα? Πρώτα απ' όλα να σας πω, κύριε Στραβελάκη, ότι οι επιθέσεις των ακραίων ρατσιστικών στοιχείων δεν κατόρθωσαν να ανακόψουν την επικοινωνία των 200 μελών της Ανοιχτής Πόλης με τους συμπολίτες μας. Γιατί μιλάτε, κυρία Πορτάλη, για ακραία ρατσιστικά στοιχεία? Είναι ακραία ρατσιστικά στοιχεία, διότι αναζητούν σε εποχή κρίσης, φτώχειας και πραγματικών προβλημάτων μεγάλων λαϊκών στρωμάτων τους αποδιοπομπαίους. Ξέρετε γιατί σας ρωτώ? Έχω μπροστά μου την δήλωση που έκανε ο εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Δρίτσας, ο οποίος μιλάει για σκοταδιστές, τραμπούκους, ρατσιστές που παρίσταναν τους αγανακτισμένους πολίτες. Εγώ πήγα στο μοντάζ μαζί με τη ρεπόρτερ μας, τη Μίνα Καραμήτρου, που ήταν εκεί, είδα όλες τις εικόνες και πρέπει να σας πω, διαψεύστε με Ανδρινές, και μου το μετέφερε και η ίδια, ότι δεν βλέπω τραμπούκους ούτε ρατσιστές, βλέπω συνταξιούχους, ηλικιωμένους ανθρώπους, άνδρες και γυναίκες, οι οποίοι αργότερα στο ρεπορτάζ λένε στη Μίνα Καραμήτρου ότι φοβόμαστε να βγούμε από το σπίτι μας και δεν μπορούμε να έρχονται άνθρωποι εδώ και να υποστηρίζουν τα δικαιώματα των μεταναστών και όχι των κατοίκων. Κοιτάτε, οι φωνασκούντες στη διάρκεια της πορείας της Ανοιχτής Πόλης, πρώτον ήταν περιορισμένος αριθμός, δεύτερον ήταν ταραχωπιά στοιχεία με τα οποία δεν υπάρχει καμία συνεννόηση. Επομένως εμείς δεν ασχοληθήκαμε μαζί τους, αποδοκιμάσαμε με κάποια γενικά συνθήματα την παρουσία τους και στραφήκαμε στους συμπολίτες μας, οι οποίοι μας υποδέχτηκαν με θέρμη. Μοιράσαμε το υλικό μας με την ίδια άνεση που το μοιράζουμε σε κάθε γειτονιά της Αθήνας. Φέραμε τη δημοκρατία στην περιοχή. Θέλω να πω ότι προφανώς δεν φοβηθήκαμε. Αν κάποιοι φοβούνται, είναι οι συμπολίτες μας, Έλληνες και μετανάστες που ζουν στην περιοχή αυτή. Σίγουρα ήταν θαραλέα η κίνησή σας, αλλά εγώ αισθάνομαι ότι βλέποντας τις εικόνες ότι να είστε αναγκασμένοι να κάνετε περιοδεία συνοδευόμενοι από άνδρες στον ΜΑΤ με το τοπικό στοιχείο να σας βρίζει, κάτι λάθος υπάρχει στη στρατηγική. Κύριε Ταψί, δεν μας έβρισε το τοπικό στοιχείο. Υπήρξαν μεμονωμένα περιστατικά αποδοκιμασίας από ακραία ρατσιστικά στοιχεία. Ένας συνταξιούχος, ο οποίος φοβάται να βγει από το σπίτι του και τον οποίο τον έχουν ληστέψει 3-4 φορές. Είναι ακραίο ρατσιστικό στοιχείο, είναι ένας κάτοικος ο οποίος θέλει να διαφωνήσει με τις θέσεις ενός υποψηφίου? Μιλάω, κύριε Στραβελάκη, για τις εικόνες που είδαμε. Και εγώ για το θέμα της παραβατικότητας θέλω να κάνω μια τοποθέτηση με δύο όψεις. Πριν πάτε στην παραβατικότητα, επιτρέψτε μου να δώσω το λόγο στη ρεπόρτερ μας τη Μίνα Καραμήτρου, που ήταν εκεί. Καλησπέρα Μίνα, παρακολούθησε όλα αυτά τα γεγονότα, τα οποία προφανώς είναι καταδικαστέα. Προφανώς είναι απαράδεκτο να επιτίθενται άνθρωποι, όποιοι κι αν είναι, σε υποψηφίους δημάρχους ή περιφερειάρχες. Προφανώς είναι καταδικαστέο να τους αποδοκιμάζουν, αλλά στέκομαι στην ταυτότητα αυτών των ανθρώπων που φαίνονται στις εικόνες και οι οποίοι φώναζαν συνθήματα, αγανακτισμένοι, γιατί δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν στους δρόμους τους, μπροστά στην πολυκατοικία τους. Δεν φώναζαν πάντως, μας αποκαλούσαν φασίστες και δεν μιλούσαν καθόλου για τα προβλήματά τους. Ο λόγος της παρουσίας μας ήταν να σταματήσει η τρομοκρατία και να ανοίξει η συζήτηση με τους συμπολίτες μας, Έλληνες και μετανάστες, για τα πραγματικά προβλήματα. Διότι με προπυλακισμούς, με επιθέσεις, με τραυματισμούς, όπως έγινε για τους γιατρούς του κόσμου, δεν μπορεί να συζητήσει το πρόβλημα ούτε του Αγίου Παντελεήμωνα ούτε άλλου περιοχών. Να σας μεταφέρω λοιπόν εγώ την εικόνα. Καταρχήν η εικόνα που μου δεν είναι η πρώτη φορά που πηγαίνουμε στον Άγιο Παντελεήμωνα για ρεπορτάζ. Εγώ όμως μπορώ να σας περιγράψω αυτό που είδα σήμερα. Είδα κατοίκους της περιοχής. Είδα δηλαδή γυναίκες, μπορώ να σας πω ότι ήταν γυναίκες στην ηλικία της μητέρας μου. Μπορώ να σας πω ότι είδα ηλικιωμένους ανθρώπους, κατοίκους πάντως της περιοχής, και σας το λέω γιατί έχω πάει πάρα πολλές φορές για ρεπορτάζ στο Άγιο Παντελεήμωνα. Ξέρω δηλαδή που είναι τα σπίτια τους. Κάθε φορά τους βρίσκω εκεί και κάθε φορά έρχονται για να μου πούν το παράπονό τους.
αυτούς τους ανθρώπους είδα σήμερα. Πράγματι ήταν λίγοι, αλλά οφείλω να πω ότι ήταν οι κάτοικοι του Αγίου Παντελεήμωνα. Αυτοί οι οποίοι κάθε φορά, όταν πηγαίνουμε να κάνουμε ρεπορτάζ, βγαίνουν να διαμαρτυρηθούν και να μας πούν ότι η περιοχή τους έχει μετατραπεί σε γέτο. Τι διαισθάνομαι, κυρία Πορτάλιου, με βάση αυτό που λέει η Μίνα. Μιλάω για τους κατοίκους του Αγίου Παντελεήμωνα, για τους ανθρώπους που βγήκαν από τα μαγαζιά τους, για τις ηλικιωμένες γυναίκες με τα καρότσια που μας πλησίασαν, για το λαϊκό κόσμο που πήρε τα φυλάδια μας όπως τα παίρνει σε κάθε άλλη γειτονιά και άκουσε το μήνυμά μας, που είναι μήνυμα συμφιλίωσης, είναι μήνυμα ενότητας του λαϊκού κόσμου ανεξαρτήτως καταγωγής. Και έχω να σας πω ότι ο κόσμος της ανοιχτής πόλης που δουλεύει στις περιοχές αυτές είναι κάτοικος των περιοχών και χρόνια τώρα, πολύ καιρό από όταν έχουν εμφανιστεί προβλήματα, βρίσκεται εκεί, μιλάει με τον κόσμο. Το θέμα με τον Άγιο Παντελεήμωνα και κάποιες άλλες περιοχές είναι ότι έχουν καταληφθεί από ακραία ρατσιστικά στοιχεία, από οργανώσεις οι οποίες δεν έχουν νομιμοποίηση σύμφωνα με το δημοκρατικό καθεστώς και οι πρέπει να τύχουν της προσοχής της αστυνομίας. Εκεί είναι το πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν είναι ότι οι κάτοικοι θέτουν τα ζητήματά τους που είναι υπαρκτά, που είναι η φτώχεια, η ανεργία, η μείωση της ζήτησης των μαγαζιών. Από εκεί και πέρα, ξέρετε, και οι μετανάστες, σας ακούω πολύ προσεκτικά τόση ώρα και έχουμε πολλές προτάσεις ως ανοιχτή πόλη για την αντιμετώπιση τους. Σας άκουσα τόση ώρα, κυρία Πορτάλιου. Σας ακούω τόση ώρα και αυτό που διαισθάνομαι, μου το επιβεβαιώσατε μόλις τώρα. Διαισθάνομαι ότι οι κάτοικοι εκεί αισθάνονται ότι εσείς ασχολείστε και καλά ως ένα σημείο ασχολείστε, γιατί και αυτό είναι πρόβλημα που πρέπει να αντιμετωπίσουμε και εσείς οι εκλεγμένοι δημοτικοί άρχοντες πρέπει να αντιμετωπίσετε τα προβλήματα των μεταναστών και ότι δεν δίνετε καμία σημασία στο μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν εκεί οι κάτοικοι που είναι το πρόβλημα της εγκληματικότητας. Μισό λεπτάκι. Δεν τέλειωσα καμία φράση. Ασχολούμαστε εξίσου με τα προβλήματα του φτωχού κόσμου, είτε κατάγεται από το Αφγανιστάν είτε είναι γηγενής Αθηναίος. Μας ενδιαφέρουν το ίδιο. Και πιστεύουμε ότι έχουν κοινή ρίζα αυτό τα φαντάζομαι εννοούσε ο Μανώλης. Δεν μας αρέσει καθόλου ο διαχωρισμός που γίνεται, διότι τα προβλήματα του λαϊκού κόσμου στον Άγιο Παντελεήμωνα και αλλού έχουν μία ρίζα από την πολιτική που ασκείται σήμερα της φτώχειας, της εξαθλίωσης και δεν έχουν τη ρίζα τους. Ναι, φαντάζομαι συμφωνείτε όμως ότι έχουν το ίδιο δικαίωμα να κυκλοφορήσουν έξω από το σπίτι τους χωρίς να τους ληστέψουν και οι πλούσιοι και οι φτωχοί κάτοικοι της περιοχής, όλοι οι άνθρωποι, και ότι πρωτίστως, αυτό νομίζω εννοούσε ο Μανώλης, είναι θέμα ασφάλειας. Και το ρωτώ γιατί διάβασα με προσοχή. Επιτρέψτε μου να ρωτήσω. Επιτρέψτε μου, κυρία Πορτάλιου. Επιτρέψτε μου να σας κάνω την ερώτηση πριν απαντήσετε. Επιτρέψτε. Διάβασα με προσοχή συνεντεύξεις σας τις τελευταίες ημέρες. Μιλάτε και διαβάζω με μεγάλο ενδιαφέρον τις απόψεις σας για την προστασία των δικαιωμάτων των μεταναστών. Συμφωνώ, υπάρχουν πολλοί που είναι άνθρωποι φιλήσυχοι, που είναι οικογενειάρχες, που είναι εργαζόμενοι, που είναι θύματα μιας κατάστασης και υπάρχει μια μειοψηφία που είναι κακοποιά στοιχεία. Δεν βλέπω όμως να μιλάτε με την ίδια συμπάθεια για τους κατοίκους της περιοχής οι οποίοι δεν μπορούν να κυκλοφορήσουν έξω από τα σπίτια τους, για την ασφάλειά τους. Γι' αυτό σας ρωτώ. Ωραία. Πρώτον, μιλάμε με την ίδια συμπάθεια, όπως σας είπα, για όλο το λαϊκό κόσμο. Δεύτερον, για το θέμα της παραβατικότητας, όχι της μικροπαραβατικότητας, αλλά των μεγάλων εγκληματικών συμμοριών που δρούν στο κέντρο της Αθήνας και σε ορισμένες γειτονιές. Εδώ υπάρχει ένα θέμα μαφίας, οργανωμένου εγκλήματος που εκμεταλλεύονται γυναίκες. Είναι η καταναγκαστική πορνεία, που διακινούν ναρκωτικά, που διακινούν λαθρέα προϊόντα μεγάλης αξίας και μεγάλου όγκου. Όλοι αυτοί συγκροτούνται με μια ιεραρχία που περιλαμβάνει στην κορυφή τις Έλληνες και άλλες εθνότητες και χρησιμοποιεί πολλές φορές θύματα της εξαθλίωσης και των πολέμων στο κατώτερο επίπεδο. Αυτή η κατάσταση πρέπει να κοπεί με μαχαίρι, διότι η παραβατικότητα αυτή αγγίζει το κοινό έγκλημα, είναι θέμα του Υπουργείου Προστασίας του Πολίτη να επιληφθεί και να λύσει το πρόβλημα. Σας ευχαριστώ πολύ. Δεν έχουμε άλλο χρόνο. Καταγράψαμε με μεγάλο ενδιαφέρον τις απόψεις σας για το φλέγον θέμα της εγκληματικότητας.